Το πρώτο PDF μεταφορτώνεται στο πλαίσιο του ePaper PDF Issues είτε χειροκίνητα είτε αυτόματα μέσω του PDF Import Bot. 1. Χειροκίνητη εισαγωγή. Μετακινήστε το ποντίκι πάνω από το σύμβολο Sync και επιλέξτε Add Issue. Προσθήκη έκδοσης. Κάντε κλικ στην αναζήτηση για να επιλέξετε το PDF από τον σωστό κατάλογο στον υπολογιστή σας. Ανάλογα με το μέγεθος του PDF, μπορεί να χρειαστούν μερικά λεπτά για να μεταφορτωθεί. Μόλις ολοκληρωθεί η μεταφόρτωση, μπορείτε να καθορίσετε το όνομα του νέου τεύχους, τη γλώσσα και την ημερομηνία έκδοσης. Παρακαλούμε λάβετε υπόψη σας τις οδηγίες μας για το PDF πριν το ανέβασμα. Περισσότερες λεπτομέρειες μπορείτε να βρείτε στο κέντρο υποστήριξης. 1. Αυτόματη εισαγωγή. Κάντε κλικ στο ePaper, PDF και PDF Import Bot στο μενού. Λάβετε τα δεδομένα πρόσβασης ενός υπάρχοντος διακομιστή SFTP ή FTP. Εισάγετε την επιθυμητή διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις σε περίπτωση σφάλματος. Εισάγετε τις ακόλουθες πληροφορίες. Τη διεύθυνση του διακομιστή. Ο βασικός κατάλογος ή η διαδρομή πρόσβασης στο φάκελο στο διακομιστή. Το όνομα χρήστη. Τον κωδικό πρόσβασης. Τώρα μπορείτε να δοκιμάσετε τη σύνδεση μεταξύ του συστήματός μας και του διακομιστή FTP. Για να το κάνετε αυτό, κάντε κλικ στην επιλογή Test Connection, δοκιμή σύνδεσης. Αποθηκεύστε τις αλλαγές σας για να ενεργοποιήσετε τον εισαγωγέα.